Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Πάτερ. Οι προσευχές σας εισακούστηκαν για τον καιρό. Κύριε Αντιδήμαρχοι, όλες και όλοι όσοι παρευρίσκεστε απόψε εδώ, καλωσορίσατε. Απόψε κλείνουμε τις εκδηλώσεις μας μετά από μια παραγωγική σεζόν που ξεκίνησε με τα εγγένεια του μουσείου, το οποίο άφησε στους επισκέπτες του τις καλύτερες εντυπώσεις. Συνεχίστηκε με την παράσταση Πινόκιο από τη θεατρική ομάδα Έθος, την αναβίωση του Κλείδωνα, την πολύ πετυχημένη εκδήλωση των χορευτικών Σκοπέλου και Νέου Κλίματος στο προαύλιο της Εκκλησίας, το θέατρο σκιών για μικρά και μεγάλα παιδιά, την παρουσίαση του βιβλίου της Έφης Βατίδου σε ένα ιδηλιακό χώρο που ελπίζουμε να αξιοποιηθεί με τη βοήθειά σας, κύριοι του Δήμου, και το καθιερωμένο πανηγύρι στις 26 Ιουλίου. Να καλωσορίσουμε λοιπόν τον Πολιτιστικό Σύλλογο Καλήχωρος Λαμίας, το Χορευτικό Σύλλογο Νέας Ιωνίας Βόλου, ο οποίος περνάει δύσκολες μέρες και σας ευχόμαστε, παιδιά, να το ξεπεράσετε γρήγορα, γιατί ο Βόλος είναι αδελφή πόλη. Και φυσικά τον Πολιτιστικό Σύλλογο Νέου Κλίματος. Για το τέλος, άφησα το χορευτικό τμήμα του Πολιτιστικού και Λεωγραφικού Συλλόγου Σκοπέλου, τον οποίο θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα για την προθυμία με την οποία ανταποκρίνεται σε κάθε κάλεσμά μας. Πιστεύω ότι αυτή η σχέση των δύο συλλόγων μπορεί να αποτελέσει παράδειγμα καλής συνεργασίας με όλους, ώστε να διατηρηθεί και να διαδοθεί η πλούσια πολιτιστική μας κληρονομιά και στις επόμενες γενιές. Τα χορευτικά τμήματα θα παρουσιάσουν το πρόγραμμά τους με την εξής σειρά. Ξεκίνημα με το Σύλλογο Νέου Κλίματος, ακολουθεί το τμήμα του Συλλόγου Καλήχωρος Λαμίας, στη συνέχεια ο Σύλλογος Νέας Ιωνίας Βόλου και θα κλείσουμε με το χορευτικό τμήμα του Συλλόγου Σκοπέλου. Αφού ευχαριστήσουμε για την παρουσία τους τον κύριο Ρουσέτη και το Σκιάθος Live και σας ευχηθώ μια ευχάριστη βραδιά, δίνω το λόγο στην πρόεδρό μας, Λένα Σκλάβου. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας που μας τιμήσετε απόψε. Και γίνουμε έτσι απόψε μία σειρά εκδηλώσεων του καλοκαιριού. Για άλλη μια φορά καλωσορίζουμε τον Καλήχωρο Λαμίας, το Λεωγραφικό Σύλλογο Σκοπέλου και το Χορευτικό Σύλλογο Νέας Ιωνίας Βόλου. Θα ήθελα τώρα να καλέσω τον Κωνσταντίνο τον Λαγό από το Σύλλογο Καλήχωρο Λαμίας. Εντάξει, θα είπε όλα η Τάσα. Ναι. Ο Κωνσταντίνος. Έλα. Καλώς σας βρήκαμε στην πανέμορφη Σκόπελο για δεύτερη φορά. Ευχαριστούμε πολύ τον τοπικό σύλλογο, την πρόεδρό σας, τη Λένα της Σκλάβου, για την πρόσκληση. Σας έχουμε καλέσει και εμείς στα Καληχώρια τον Οκτώβριο. Σας περιμένουμε με χαρά να ξαναντομώσουμε. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στο σύλλογό σας για τις πολλές δράσεις που κάνουν. Τέτοιες δράσεις έχουν σκοπό να αναδείξουν την πολιτιστική μας κληρονομιά, να ανταμώσουν, να μας φέρουν πιο κοντά
τους ανθρώπους, τους χορευτές, κυρίως όμως τους πολιτισμούς από κάθε περιοχή. Περνάμε πανέμορφα, να είστε καλά, να ανταμώνουμε. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη σε όλες τις δραστηριότητες που κάνετε. Να είστε καλά. Θα ήθελα να καλέσω τώρα έναν αντιπρόσωπο από το Χορευτικό Σύλλογο Νέας Ιωνίας Βόλου. Είναι η Κατερίνα Κατσάνου, η οποία μας βοήθησε την προηγούμενη φορά. Δανειστήκαμε φορεσιές. Έχουμε μια πολύ καλή σχέση. Έτσι. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας καλέσω στο 4ο φεστιβάλ που θα γίνει στο Βόλο. Οι δράσεις που έχουμε είναι αρκετές. Φέτος πήγαμε στο Μαυροβούνιο και κατευθείαν μετά από 3 μέρες είμαστε εδώ, όσοι μπορέσαμε. Να είστε καλά και του χρόνου να ξανανταμώσουμε. Και τώρα θα ήθελα να καλέσω έναν αντιπρόσωπο από το Λογογραφικό Πολιτιστικό Σύλλογο Σκοπέλου. Η πρόεδρος του Πολιτιστικού, Αγγελική Καστάνη. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα κι εγώ να καλησπερίσω και να καλωσορίσω στο νησί μας τους φιλοξενούμενους συλλόγους Καλύχωρος από τη Λαμία και το Χορευτικό Σύλλογο Νέας Ιωνίας Βόλου. Ήρθαμε λοιπόν απόψε εδώ για δεύτερη φορά φέτος το καλοκαίρι, καλεσμένοι από τον Εξοραϊστικό και Εκπολιτιστικό Σύλλογο Νέου Κλίματος η Ενότητα, να συμμετέχουμε μαζί με τους νεοφερμένους συλλόγους αυτή τη βραδιά, διότι πιστεύουμε ότι τέτοιες συναντήσεις φέρνουν τον κόσμο πιο κοντά, με αποτέλεσμα την ανταλλαγή ιδεών και κουλτούρας. Να συστήσω και το σύλλογό μας στους εκλεκτούς καλεσμένους. Ο σύλλογός μας ιδρύθηκε το 2015 με σκοπό τη διατήρηση των δρόμενων της πολιτιστικής κληρονομιάς του νησιού μας και την επαφή των σκοπελιτών με τη μουσική, το χορό, το τοπικό τραγούδι και άλλες καλλιτεχνικές δημιουργίες. Έτσι, μέχρι σήμερα έχουν δημιουργηθεί τμήματα καλλιτεχνικών, μουσικών οργάνων, εκμάθησης σκακιού, παραδοσιακών χορών, μοντέρνου χορού, Λάτιν, μπαλέτου, χοροδίας. Επίσης, είμαστε στην προσπάθεια εμπλουτισμού της σηματιοθήκης του Συλλόγου με παραδοσιακές φορεσιές. Διοργανώνουμε κάθε χρόνο το ρεμπέτικο φεστιβάλ και συμμετέχουμε σε όλα τα φεστιβάλ σε όλη την Ελλάδα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον φιλοξενούντα σύλλογο και ιδιαίτερα την πρόεδρο Λένα Σκλάβου για την άψογη συνεργασία και τη φιλοξενία σας. Τον συνδιοργανωτή Δήμο Σκοπέλου, την Σπυριδούλα Μπετσάνη, υπεύθυνη της Σηματιοθήκης Σκοπέλου για την παραχώρηση των φορεσιών, τη δασκάλα μας κυρία Σουζάνα Χριστίνη για την προετοιμασία των χορευτικών τμήματων και τμήματων φορεσιών, καθώς και τις κυρίες που βοήθησαν, την κυρία Μάχη Χριστίνη που βοήθησε στο ντύσιμο των χορευτών. Να δώσουμε κι εμείς με τη σειρά μας δωράκια. Θα είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Και στους 2 συλλόγους που είναι εδώ, αν μπορεί κάποιος να έρθει. Η χορή που θα παρουσιάσει απόψε το χορευτικό μας είναι Συρτός Σκοπέλου, Γαλάτα, Καμάρα Σκιάθου. Θα τραγουδήσουν σε ένα όμορφο λιβάδι κάποια από τους χορευτές, Σιλιβριανό, και θα τραγουδήσουν Είχα καρδιά που άνθησε, με το στόμα πάλι θα τραγουδήσουν, και Μπάλο θα χορέψουν. Καλή απόλαυση. Καλό σας βράδυ.
Θέλω να πω και εγώ ότι το καλοκαίρι είναι μια δύσκολη σεζόν για όλους μας. Το ξέρουμε αυτό, όλοι δουλεύουμε. Και εγώ, παράδειγμα, σήμερα ήμουν στη δουλειά, αλλά είμαι εδώ. Θα ήθελα λοιπόν και εγώ να ευχαριστήσω με τη σειρά μου τη Βυργινία τη Σιδέρη, τη δασκάλα μας, γιατί ίσα-ίσα που έχουμε προλάβει και έχουμε κάνει 2 πρόβες μόνο. Τη συμμετοχή απόψε του Μανώλη, του ανιψού μου, που θα μας συνοδεύσει εδώ στα χορευτικά μας. Την Τάσα, που πάντα παρουσιάζει το πρόγραμμά μας, όλους εσάς. Και την πρόεδρο του Γονέων και Κηδεμόνων, τη Γογό Παπαζήση, που μας βοήθησε πάρα πολύ. Και επίσης τη Σπυριδούλα την Πετσάνη από το Δήμο Σκοπέλου και το Δήμο Σκοπέλου, βέβαια, για τη συνδιοργάνωση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χίλια καλώς ορίσατε, βενετικά λουλούδια, βενετικά λουλούδια. Πότε να μη σας λείψουνε χωρί και τα τραγούδια, χωρί και τα τραγούδια. Χίλια καλώς ορίσατε στα μέρη τα δικά μας και εμείς σας περιμένουμε με όλη την καρδιά μας, με όλη την καρδιά μας. Χίλια καλώς ορίσατε, χίλια και 2.000, σ' αγαπώς με τα λουλούδα και με τις πράσινάδες.
ίσως πρώτη γιατριά. Για να βγάλω το σαράκι που μου τρώει την καρδιά. Μαρμάρα να έρθω να σ' ανταμώσω. Θα την εστρώσω μαρμάρα να έρθω να σ' ανταμώσω. Ας ήταν μποριζαμένο κι ας ήταν να μπορούσα να ήταν η θάλασσα στεριά να την επερπατούσα. Να ήταν η θάλασσα στεριά να την επερπατούσα. Χελιδονάκια και πουλιά που χαμηλό πετάτε, αν δείτε την αγάπη μου να μου τη χαιρετάτε. Αν δείτε την αγάπη μου να μου τη χαιρετάτε. Φύσα μαΐστρου
χαιρετίσματα που στέλνω στο παιδί μου. Να πας τα χαιρετίσματα που στέλνω στο παιδί μου. Χορέψετε, χορέψετε, τα νιάτα να χαρείτε, γιατί σε τούτο το ντούνια δεν θα τα ξαναβρείτε. Δώστε του χώρο να πάει, τούτη γη θα μας εφάει, τούτη γη που την πατούμε όλοι μέσα δεν να μπούμε.
Όσοι έχουνε καλή καρδιά και τακτικά γλεντούνε, μόναχα αυτοί το ψευτικό τον κόσμο θα χαρούνε. Δώστε του χώρο να πάει, τούτη γη θα μας εφάει, τούτη γη που την πατούμε, όλοι μέσα δεν να πούμε. Χορέψετε, χορέψετε, παπούτσα μη λυπάστε, μάκι να ξεκουραζόνται τις ώρες που κοιμάστε. Δώστε του χώρο να πάει, τούτη γη θα μας εφάει, Παναγιά μου δώσ' του, ό,τι βάζει ο λογισμός του, δώσ' του, δώσ' του, δώσ' του, δώσ' του, δώσ' του. Από τη Λαμία, λοιπόν, από την καρδιά της Ρούμελης, θα σας χορέψουμε χορούς από την περιοχή της Ευρυτανίας και της Θειότιδος. Θα ήθελα εδώ να κάνω μια αφιέρωση. Ένα από τα τραγούδια που θα χορέψουμε είναι από την Υπάτη Θειότιδος. Είχαμε για χρόνια εκεί στη Λαμία έναν αγαπητό φίλο και πολύ αγαπητό σε όλους μας, τον πρώην Δήμαρχο Υπάτης, τώρα μόνιμο κάτοικο εδώ στο Νέο Κλίμα. Και αφιερώνουμε λοιπόν ένα από τα τραγούδια που θα χορέψουμε στον κύριο Καραβάνα Δημήτρη. Οι υπόλοιποι χοροί που θα χορέψουμε θα είναι σε περιβόλια έμπαινα από την Αμφίκλεια, τα καστανιώτικα βουνά από τον Κλιτσό Ευρυτανίας, Αζήμο Ρουμελιώτισσα, Τσάμικο, Αερινός Υπάτης και Λιβανατέικο. Σε περιβόλη εμπαινάσαι, περιβόλη μπαινώ. Σε περιβόλη μπαίνω να σε ριάνισω θέλω. Να κόψω τον αμαράντο και το Μακεδόνησι. Και το Μακεδονήσι πιο για να πρωτομυρίσει. Να κόψω και ένα αλλιοκλαρός για τον ταμπούρα μου. Ως για τον ταμπούρα μου εγώ σ' αγαπώ κύρα μου. Βρε ταμπούρα βρε ελιονταράγια, αν δεν βαρείς γιώματα.
πάρεις γιωμάτα για ξαναθεί και μαυρώματα. Για σφίξε μου τα ατέλια μου και βάρε με γιώματα. Και βάρε με γιωμάτα για ξαναθεί και μαυρώματα.
ασήμων ρουμενιώτησα. Καλερωμένα ρούχα, κόρη καημό που σου είχα. Λίγο νερό της γύρεψα, ασήμων ρουμενιώτησα. Να πιω κι εγώ κι ο Γρήβας, σ' αγάπησα, σε πήρα.
Ωραία βγήκε ένα Αντώνη στα γραφάνα Αντώνη κάτσα Αντώνη. Γεννήτα 2-3
Ο Χορευτικός Σύλλογος Νέας Ιωνίας Βόλου θα σας παρουσιάσει χορούς από τη Μικρά Ασία, μιας και η Νέα Ιωνία είναι από πρόσφυγες. Συλλογισμένο σε θωρώ, θέλω να σ' ρωτήσω. Συλλογισμένο σε θωρώ, θέλω να σ' ρωτήσω. Κι αν είναι από τον έρωτα να σε παρηγορήσω. Άσπρο μου ποτέ θα κοκκινήσεις. Άσπρο μου τριανταφυλλό, ποτέ θα κοκκινήσεις. Ποτέ θα γίνει γνώμη σου να'ρθείς να μου μιλήσεις. Σε τούτη εδώ τη γειτονιά έχω να περιστέρι. Σε τούτη εδώ τη γειτονιά έχω να περιστέρι. Να μη μου το μαλώνετε και θα το κάνω τέρι. Σου στέλνω χαιρετίσματα με μια χρυσή παγώνα. Σου στέλνω χαιρετίσματα με μια χρυσή παγώνα. Και μέσα στις φτερούγες της σου έχω τον αραβώνα. Πάνω χωριανή. Έχω φυτέ έψιλε μονιά, έχω φυτέ έψιλε μονιά και πάνα την ποτίσω άλλα τσάτιανή. Σύρια να το μπαξέ σου πάνω χωριανή. Άιντε, άιντε κυτελή, μαλατσάτιανή. Θα σε κλέψω, δε σ' αφήνω πάνω χωριανή. Κακόβολε, μου ντούσε με. Σου άλλα τσάτιανή, με τις ανηφοριές σου πάνω χωριανή.
ψηλά να τα σηκώσω, ψηλά να τα σηκώσω. Βάι, βάι, αμάν. Κι έτσι καημέ, κι έτσι καημένης μου καρδιάς, κι έτσι καημέ, κι έτσι καημένης μου καρδιάς, αγέρα
Βάξες. Ήταν βασιλικός Βάξες που το ζήλευαν όλοι, που το ζήλευαν όλοι. Ήταν βασιλικός Βάξες που το ζήλευαν όλοι, που το ζήλευαν όλοι. Και καλέ μου είχε νερά τρεχούμενα, και καλέ μου είχε νερά τρεχούμενα, είχε νερά τρεχούμενα που τρεχάνει τα μέρα, που τρεχάνει τα μέρα. Είχε νερά τρεχούμενα που τρεχάνει τα μέρα, που τρεχάνει τα μέρα. Και καλέ μου είχε πουλιά πετούμενα, και καλέ μου είχε πουλιά πετούμενα, είχε πουλιά πετούμενα που σκίζαν τον αέρα, που σκίζαν τον αέρα. Είχε πουλιά πετούμενα που σκίζαν τον αέρα, που σκίζαν τον αέρα. Καλέ μου το έρωτας αν τ' ακούσε, καλέ μου το έρωτας αν τ' ακούσε, κι ο έρωτας αν τ' ακούσε περίεργος αισθάθη, περίεργος αισθάθη. Κι ο έρωτας αν τ' ακούσε περίεργος αισθάθη, περίεργος αισθάθη. Πώς είναι δυνατόν ποτέ καρδιά με δίχως πάθη, καρδιά με δίχως πάθη. Πώς είναι δυνατόν ποτέ καρδιά με δίχως πάθη, καρδιά με δίχως πάθη. Thank you.
Δεν φεύγουμε, θα χορέψουμε όλοι μαζί ένα συρτό. Λοιπόν, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Αντιδήμαρχο Αριστίδη Βούλγαρη, τον Νικόλαο Μπαφίνη, τον αγαπητό μας Δήμαρχο Σταμάτη Περίσση, τον πρόεδρο Δημοτικού Συμβουλίου Άγγελο Ξιντάρη και τον πατέρα Νικόλα που μας τίμησαν και βεβαίως όλοι εσείς με την παρουσία σας. Δίνουμε ραντεβού του χρόνου να είμαστε καλά με υγεία. Να είμαστε καλά. Και θα ήθελα επίσης τον Κωνσταντίνο τον Πατσί, πάντα στον ήχο μαζί μας, τον Γιώργο τον Ρουσέτη και το Σκάθος Live. Ευχαριστώ πάρα πολύ.